Τι θα κάνατε αν το πρόσωπο που αγαπάτε περισσότερο γινόταν αυτό που σας πληγώνει πιο βαθιά? Το όνομά μου είναι Ελελέινα Αργόλς και ποτέ δεν φαντάστηκα ότι θα αγωνιζόμουν όχι μόνο για την αξιοπρέπειά μου, αλλά και για την ελευθερία μου. Αυτή η ιστορία δεν είναι εύκολο να την πω, αλλά αν την παρακολουθείτε, μείνετε μαζί μου. Και πριν ξεκινήσουμε, φροντίστε να εγγραφείτε σε αυτό το κανάλι και να σχολιάσετε από ποιο μέρος του κόσμου την παρακολουθείτε. Πάντα πίστευα ότι το να γερνάς θα συνοδευόταν από μια ήρεμη σοφία, τσάι τα απογεύματα, πουλιά στην αυλή και ίσως ένα ή δύο βιβλία. Επιτέλους θα τελείωνα. Αυτό που δεν περίμενα ήταν ότι το να γερνάς θα ήταν σαν να σβήνεις μια απόφαση τη φορά. Το όνομά μου είναι Ελανόρ Γόλς. Είμαι ετών και μέχρι πριν από λίγους μήνες ζούσα μόνη μου στο σπίτι που χτίσαμε μαζί με τον σύζυγό μου, τον Ρίτσαρντ, στα προάστια του Πόρτλαντ του Όρεγκον. Κάθε λουλούδι στον μπροστινό κήπο είχε μια ιστορία. Η κουζίνα ακόμα μύριζε τον καφέ του. Δεν ήμουν έτοιμη να φύγω. Δεν χρειαζόταν να φύγω. Είχα γλιστρήσει σε ένα χαλάκι στο σαλόνι. Όχι σοβαρά. Είχα μερικές μελανιές, αλλά ήμουν ακόμα σε καλή κατάσταση. Μπορούσα να περπατήσω. Ήμουν ακόμα ο εαυτός μου. Αλλά αυτή η μία πτώση ήταν το μόνο όπλο που χρειαζόταν ο γιος μου, ο Ντάνιελ. Εμφανίστηκε νωρίς το επόμενο πρωί με ένα βλέμμα στα μάτια του που δεν μπορούσα να καταλάβω. Ψυχρό. Απόμακρο. Δεν με ρώτησε καν πώς ήμουν. Ήρθε με μια τσάντα και ένα σφιχτό πρόγραμμα, μιλώντας με σύντομες προτάσεις. «Μαμά, βρήκαμε ένα πολύ καλό ίδρυμα. Ήρθε η ώρα. Είναι το καλύτερο για όλους». Γέλασα, νομίζοντας ότι ήταν αστείο, αλλά ο Ντάνιελ δεν γελούσε. Είπα, «Δεν πάω πουθενά. Είμαι καλά. Αυτό είναι το σπίτι μου». Αλλά είχε ήδη κάνει τις απαραίτητες διευθετήσεις. Τα πράγματά μου είχαν πακεταριστεί, τα χαρτιά είχαν υπογραφεί. Στεκόμουν στο διάδρομο και παρακολουθούσα δύο άγνωστους να μεταφέρουν τα κουτιά μου. Η καρδιά μου σφίχτηκε. Δεν μπορούσα να αναπνεύσω. Δεν γινόταν. Προσπάθησα να διαφωνήσω, προσπάθησα να αντισταθώ, αλλά το βλέμμα στα μάτια του, σαν να ήμουν κάποιο είδος έργου, ένα βάρος που έπρεπε να διαχειριστεί, έκανε τα λόγια να κολλήσουν στο λαιμό μου. «Έπεσες», είπε. «Θα μπορούσες να σπάσεις το ισχύο σου. Ζεις μόνη. Είναι πολύ επικίνδυνο και, ειλικρινά, δεν έχω το χρόνο να σε ελέγχω συνεχώς». Δεν το είπε με σκληρότητα. Το είπε με αποτελεσματικότητα. Αυτό κάπως το έκανε χειρότερο. Με πήραν με ένα φορτηγάκι. Δεν μου επέτρεψαν καν να μπω στο αυτοκίνητό του. Θυμάμαι τη σιωπή, εκείνη τη βαθιά, κρύα σιωπή που έπεσε στα κόκαλα μου καθώς απομακρυνόμασταν από τη μόνη ζωή που ήξερα. Το ίδρυμα ήταν καθαρό, μοντέρνο, με μεγάλα παράθυρα και τοίχους σε ουδέτερα χρώματα, αλλά μύριζε ελαφρώς χλωρίνη και κάτι που μπορώ να περιγράψω μόνο ως εγκατάλειψη, μια σιωπή που δεν μπορείς να περιγράψεις αν δεν την έχεις ζήσει. Θυμάμαι να κάθομαι στην άκρη του καινούριου κρεβατιού στο δωμάτιο. Που μου ανέθεσαν. Το όνομά μου ήταν γραμμένο σε μια ετικέτα κολλημένη στην πόρτα, σαν να ήμουν ένα πακέτο ή ένα αντικείμενο που είχε τοποθετηθεί σε λάθος θέση. Κάποιος τελικά αποφάσισε να το αποθηκεύσει. Περίμενα τον Ντάνιελ να πει κάτι, ίσως μια συγγνώμη, μια διαβεβαίωση, αλλά το μόνο που είπε ήταν «Θα περάσω να σε δω αργότερα αυτή την εβδομάδα. Μην ανησυχείς, μαμά, θα είσαι άνετα εδώ». Και μετά έφυγε. Έτσι απλά. Δεν έκλαψα αμέσως. Απλά κάθισα εκεί και κοίταζα γύρω μου. Η τύχη ήταν γυμνή, τα υπάρχοντά μου είχαν μειωθεί σε μια βαλίτσα. Το σπίτι που είχα γεμίσει με αναμνήσεις ζούσε πια μόνο στο μυαλό μου. Δεν ήμουν αρκετά μεγάλη για να ξεχνάω πράγματα, αλλά ήμουν αρκετά μεγάλη για να με ξεχνούν. Εκείνο το βράδυ ξάπλωσα σε ένα κρεβάτι που δεν ήταν δικό μου, ακούγοντας το απαλό βουητό του φθορισμού στο διάδρομο. Σκεφτόμουν τον Ρίτσαρντ, το πως γελούσαμε με την ιδέα να γεράσουμε χωριστά, το πως υποσχεθήκαμε ότι θα φροντίζαμε πάντα ο ένας τον άλλον. Και τώρα είχε φύγει. Και ο γιος μου με είχε απομακρύνει σαν να ήμουν ένα τίποτα. Αλλά δεν ήμουν ένα τίποτα. Όχι ακόμα. Κάτι μέσα μου αναστατώθηκε εκείνη τη νύχτα, μια λάμψη από κάτι που δεν είχα νιώσει εδώ και πολύ καιρό, όχι θυμό, ούτε καν θλίψη. Ήταν η αρχή μιας ήσυχης αντίστασης. Νόμιζαν ότι ήμουν τελειωμένη, αλλά δεν είχαν ιδέα τι επρόκειτο να κάνω. Κοίταζα το ταβάνι μέχρι το πρωί, σχεδιάζοντας τα πάντα. Το επόμενο πρωί ξύπνησα με τον ήχο από απαλά τροχούς που κυλούσαν στο διάδρομο, καροτσάκια με φάρμακα, αυτό έμαθα αργότερα, και το περιστασιακό σούρσιμο ποδιών. Ήταν το είδος του μέρους όπου ακόμα και ο χρόνος φαινόταν να είναι υποφαρμακευτική αγωγή. Η πόρτα μου ήταν ελαφρώς ανοιχτή και μπορούσα να ακούσω κάποιον να βύχει από το δωμάτιο δίπλα στο δικό μου. Η μυρωδιά από ομελέτα και καφέ που είχε βράσει υπερβολικά έφτανε μέχρι εκεί. Ντύθηκα αργά,
Κάθε κίνηση μου υπενθύμιζε ότι ακόμα είχα τον έλεγχο σε κάτι. Όταν βγήκα στο διάδρομο, με υποδέχτηκαν με ευγενικά νεύματα και σφιγμένα χαμόγελα από το προσωπικό. Όχι με ζεστασιά, όχι με αναγνώριση, απλά με ρουτίνα. Ήμουν μέρος της επίπλωσης. Τώρα ο κοινόχρηστος χώρος ήταν γεμάτος με σιγανές συνομιλίες και θόρυβο από την τηλεόραση. Κανείς δεν κοίταξε προς τα πάνω, κανείς δεν ρώτησε το όνομά μου. Μερικοί κοίταζαν αδιάφορα τα τηλεπαιχνίδια, άλλοι αποκοιμήθηκαν με πλαστικά ποτήρια χυμού άθικτα δίπλα τους. Στεκόμουν εκεί, αόρατη σε κοινή θέα. Κάθισα σε μια γωνία δίπλα στο παράθυρο. Ο ουρανός ήταν γκρίζος. Ένας σκιούρος πηδούσε κατά μήκος του φράχτη έξω και σταμάτησε να κοιτάξει μέσα, και για μια στιγμή τον ζήλεψα, ελεύθερο να τρέχει όπου ήθελε. Χωρίς χαρτιά. Ο Ντάνιελ δεν τηλεφώνησε ούτε εκείνη την ημέρα ούτε την επόμενη. Μόνο την τέταρτη μέρα εμφανίστηκε. Το πουκάμισό του ήταν μέσα στο παντελόνι, σαν να είχε έρθει κατευθείαν από τη δουλειά, κάτι που, γνωρίζοντας τον, πιθανότατα είχε κάνει. Κάθισε απέναντί μου στο σαλόνι, χωρίς καν να προσποιείται ότι με κοιτάζει στα μάτια. «Έφερα τα ασφαλιστικά σου έγγραφα», είπε, δίνοντάς μου μια στίβα που δεν είχα ζητήσει, και μερικές φωτογραφίες για το κομοδίνο σου. Ήταν 3. Μία με τον ίδιο ως παιδί, μία με τον Ρίτσαρντ να κρατάει τον Ντάνιελ ως μωρό και μία με εμένα, κομμένη από μια οικογενειακή φωτογραφία διακοπών. Σαν να το σκέφτηκα μετά, της κοίταξα σιωπηλά. «Χρειάζεσαι κάτι?» ρώτησε. Η φωνή του είχε εκείνη την ένταση, τον τόνο που χρησιμοποιούν οι άνθρωποι όταν θέλουν να φανούν ευγενικοί. Καλώς, αλλά ελπίζοντας να πεις όχι. Ήθελα να το ρωτήσω γιατί αυτό, γιατί τώρα. Γιατί δεν μπορούσε απλά να με ελέγχει από καιρό σε καιρό, όπως ένας αξιοπρεπής γιος, αλλά ήξερα ήδη την απάντησή του. Αυτό είναι πιο εύκολο. Έτσι δεν είπα τίποτα. Είσαι σιωπηλή, σχολίασε. Σκέφτομαι, απάντησα. Φαινόταν άβολα, σαν ακόμα και αυτή η μικρή αντίσταση να τον ανησυχούσε. Και τότε είπε κάτι που δεν θα ξεχάσω ποτέ. Δεν είναι ότι δεν με νοιάζει, μαμά, αλλά έζησες τη ζωή σου. Τώρα άσε με να χειριστώ τα πράγματα. Πέρασα τον καιρό μου, σαν η ζωή να είχε ημερομηνία λήξης, σαν να μην είχα τίποτα άλλο να ζήσω, να προσφέρω ή να νιώσω. Έφυγε μετά από 10 λεπτά. Δεν με αγκάλιασε, δεν μου είπε ότι με αγαπάει, απλά έφυγε σαν να είχε τελειώσει μια δουλειά. Η επόμενη εβδομάδα πέρασε σαν σε θολούρα, με γεύματα σε προγραμματισμένες ώρες, παιχνίδια μπίνγκο με δώρα, δεν είχε σημασία. Προσπάθησα να χαμογελάσω στους άλλους ενίκους, αλλά οι περισσότεροι ήταν πολύ χαμένοι στη δική τους σιωπή. Άλλοι ήταν σε πολύ προχωρημένο στάδιο για να θυμούνται ακόμη και τα ονόματά τους. Τότε συνειδητοποίησα ότι το πιο σκληρό μέρος αυτού του μέρους δεν ήταν η πλήξη, αλλά η διαγραφή. Δεν σου αφαιρούν μόνο την ανεξαρτησία σου, σου αφαιρούν και την ταυτότητά σου. Κανείς εδώ δεν ήξερε ότι κάποτε δούλευα ως βιβλιοθηκάριος, ότι έπαιζα πιάνο για το Ρίτσαρντ κάθε Κυριακή πρωί, ότι έφτιαχνα πίτες από το μηδέν, ότι διάβαζα κάθε μυθιστόρημα του Στάινμπεκ 2 φορές. Για αυτούς ήμουν απλώς ένα δωμάτιο. Απλώς ένας κίνδυνος πτώσης. Απλά άλλη μια γριά γυναίκα της οποίας ο καιρός είχε περάσει, μέχρι που ένα απόγευμα μια νοσοκόμα που δεν είχα ξαναδεί μπήκε κρατώντας ένα clipboard και ένα ευγενικό χαμόγελο. Τα μαλλιά της ήταν πιασμένα πίσω, η στολή της καθαρή, αλλά τα μάτια της, ήταν κουρασμένα με έναν τρόπο που μόνο κάποιος που κουβαλούσε πάρα πολλά για πάρα πολύ καιρό μπορούσε να καταλάβει. «Κυρία Γόλς», με ρώτησε. «Γεια, είμαι η Μαρίσα, θα σας επισκέπτομαι αυτή την εβδομάδα». Κούνησα το κεφάλι. Κάθισε χωρίς τη συνήθεια απόσταση που κρατούσαν οι περισσότεροι υπάλληλοι. «Υπάρχει κάτι που θέλετε να ξέρω για εσάς?» ρώτησε. Ήταν μια τόσο απλή ερώτηση, αλλά κανείς δεν μου την είχε κάνει από τότε που έφτασα. Την κοίταξα για μια στιγμή, χωρίς να ξέρω πώς να απαντήσω. Τότε είπα: «Μου αρέσουν τα σταυρόλεξα. Φτιάχνω μια υπέροχη λεμονόπιτα και ακόμα θυμάμαι τη μυρωδιά της κρέμας ξυρίσματος του συζύγου μου». Η Μαρίσα χαμογέλασε. «Ωραία, θα ήθελα να μάθω περισσότερα». Και έτσι απλά, κάτι άλλαξε. Δεν ήταν σαν τους άλλους, δεν προσποιούταν. Με είδε. Επέστρεψε την επόμενη μέρα και την επόμενη μιλήσαμε, γελάσαμε. Μου έφερε τσάι από την αίθουσα διαλύματος όταν η τραπεζαρία ήταν κλειστή. Με φώναζε «Έλανε ραντί για κυρία Γουόλς» και θυμόταν το όνομα του αγαπημένου μου τραγουδιστή από τη δεκαετία του 70. Μου μίλησε για την κόρη της, για τη μητέρα της που είχε Αλτσχάιμερ και για τις νυχτερινές βάρδιες που έκανε για να καλύψει επιπλέον ώρες. Ποτέ δεν παραπονέθηκε, αλλά η φωνή της είχε βάρος και σιγά σιγά έγινε ο μόνος λόγος.
Δεν ένιωθα εντελώς αόρατη. Ακόμα μου έλειπε το σπίτι μου έλειπε ο Ρίτσαρντ και ακόμα ένιωθα προδομένη. Αλλά για πρώτη φορά από τότε που με έβαλαν με το ζόρι σε αυτό το μέρος, δεν περίμενα απλώς να εξαφανιστώ. Παρατηρούσα, άκουγα και μάθαινα ποιος ήταν ακόμα στο πλευρό μου και ποιος δεν ήταν ποτέ πραγματικά. Γιατί κάπου μέσα σε αυτή τη σιωπή άρχιζα να καταλαβαίνω κάτι. Αυτό δεν ήταν απλώς ένα γυροκομείο. Ήταν το θέατρο μιας μάχης που δεν είχα συνειδητοποιήσει ότι επρόκειτο να δώσω. Άρχισα να παρατηρώ πρώτα τα μικρά πράγματα. Τον τρόπο που το προσωπικό χτυπούσε 2 φορές πριν μπει. Τον τρόπο που ορισμένοι ένοικοι κοιτούσαν στο κενό, με τις ιστορίες τους κρυμμένες πίσω από τα κουρασμένα μάτια τους. Τον τρόπο που οι άνθρωποι σταματούσαν να σου κάνουν ερωτήσεις μόλις αποφάσιζαν ότι ήσουν απλά γέρος. Αλλά με τη Μαρίσα ήταν διαφορετικά. Έβλεπε πέρα από τις ρητίδες, πέρα από τα προγραμματισμένα φάρμακα και το διάγραμμα στην πόρτα. Άκουγε όταν μιλούσα, όχι με συμπόνια αλλά με σεβασμό, σαν να είχα ακόμα σημασία. Κάθε πρωί μου αφιέρωνε χρόνο, ακόμα και όταν ήταν απασχολημένη. Έβαζε το κεφάλι της στο δωμάτιό μου και έλεγε «Καλημέρα, Έλανερ, είσαι καλά σήμερα?» Μόνο αυτές οι λίγες λέξεις έδιναν νόημα στη μέρα μου. Με αντιμετώπιζε σαν άνθρωπο, όχι σαν φάκελο. Είχαν περάσει 2 εβδομάδες από την τελευταία επίσκεψη του Ντάνιελ. Όχι ότι περίμενα και πολλά. Το τηλέφωνό μου βρισκόταν στο κομοδίνο, σιωπηλό. Δεν είχε τηλεφωνήσει, δεν είχε αφήσει μηνύματα, ούτε καν ένα check-in. Και όμως, εκεί ήμουν, λέγοντας ιστορίες σε μια νοσοκόμα μισής ηλικίας μου, σαν να ήταν η μόνη οικογένεια που μου είχε απομείνει. Η Μαρίσα είχε ένα γέλιο, ζεστό και αληθινό, που με έπιανε απροετοίμαστη μερικές φορές. Μου μίλησε για την κορούλα της, τη Μία, που μόλις είχε γίνει 6, για το πόσο της άρεσαν τα σάντουιτς με φιστικοβούτυρο και πόσο μισούσε να κοιμάται. Επιμένει να αφήνω το φως του διαδρόμου αναμένο. Είπε ότι μια νύχτα, καθώς καθόμασταν στο μικρό κήπο πίσω από το κέντρο, είπε ότι αυτό κρατάει μακριά τους εφιάλτες. Χαμογέλασα. «Έξυπνο κορίτσι, πιο έξυπνο από μένα τις περισσότερες μέρες», απάντησε και η φωνή της έσπασε ελαφρώς. Κοίταξε μακριά, βουρτσίζοντας ένα αόρατο χνούδι από το μανίκι της. Δεν την πίεσα, αλλά πρόσεξα τα χέρια της, με τα ελαφρώς κληρημένα νύχια κομμένα κοντά, τα χέρια κάποιου που έπρεπε να κάνει τα πάντα μόνος του. Αργότερα μου είπε ότι η μητέρα της είχε διαγνωστεί με πρώιμη μορφή Αλτσχάιμερ πριν από 2 χρόνια. Η Μαρίσα ήταν 29 ετών. Τότε είχε αναλάβει 2 δουλειές για να πληρώνει τους λογαριασμούς και έπρεπε να μετακομίσει τη μητέρα της στο διαμέρισμά της, επειδή δεν μπορούσε να αντέξει οικονομικά ένα ίδρυμα. «Και ο σύζυγός σου?» ρώτησα απαλά. Χαμογέλασε, αλλά ήταν ένα κενό χαμόγελο. Έφυγε όταν του είπα ότι δεν θα έβαζα τη μητέρα μου σε οίκο ευγυρίας, είπε ότι δεν ήταν έτοιμος να αντέξει ένα τέτοιο βάρος. Ήξερα αυτό το συναίσθημα. Το ένιωθα κι εγώ. Κάθε μέρα από τότε που πέθανε ο Ρίτσαρντ. Εκείνο το βράδυ, ξαπλωμένη στο κρεβάτι, σκεφτόμουν εκείνη, τις θυσίες, τη μοναξιά, το χαμόγελό της, ακόμα και με όλο το βάρος του κόσμου στους ώμους της. Και σκεφτόμουν πόσο λίγα ήξερε ο Ντάνιελ για το βάρος, την πίστη ή την αγάπη. Η αντίθεση ήταν αφόρητη. Ένα πρωί, μετά το πρωινό, ρώτησα τη Μαρίσα αν μπορούσε να με βοηθήσει να βρω τον αριθμό του δικηγόρου μου. Ανοιγόκλεισε τα μάτια της έκπληκτη, αλλά δεν με ρώτησε τίποτα, απλώς κούνησε το κεφάλι. «Φυσικά, θα σου φέρω ένα τηλέφωνο και θα σου βρω ένα ήσυχο μέρος για να κάνεις το τηλεφώνημα». Το έβλεπα στα μάτια της. Δεν ήθελε να ανακατευτεί, αλλά ήξερα ότι διαισθανόταν ότι κάτι σημαντικό ετοιμαζόταν. Χρειάστηκαν λιγότερο από 5 λεπτά. Ο δικηγόρος μου, ο Τζέιμς Πάλμερ, ήταν ο οικογενειακός μας δικηγόρος για χρόνια. Αναγνώρισε αμέσως τη φωνή μου. «Πρέπει να κάνω αλλαγές στη διαθήκη μου», του είπα, «και θα ήθελα να ξεκινήσω τις διαδικασίες για την υιοθεσία ενός ενήλικα». Ακολούθησε μια παύση. «Ελεανόρ, είσαι σίγουρη?» «Ποτέ δεν ήμουν πιο σίγουρη». Το ίδιο απόγευμα έγραψα 2 γράμματα. Ένα στον Ντάνιελ, σύντομο, ψυχρό και αντικειμενικό, και ένα στη Μαρίσα. Το δεύτερο το σφράγισα και το έκρυψα στο σιρτάρι του κομοδίνου μου. Δεν ήμουν έτοιμη να της το δώσω ακόμα, αλλά όταν έρθει η ώρα, ήθελα να ξέρει ότι δεν ήταν απλώς μια νοσοκόμα, ήταν οικογένεια. Δεν της το είπα εκείνη την ημέρα ούτε την επόμενη. Ανταυτού, συνεχίσαμε τη ρουτίνα μας, μιλώντας για βιβλία, την ορθογραφία της κόρης της, τα μαθήματά της, τον καιρό. Αλλά κάτι είχε αλλάξει μέσα μου. Δεν ένιωθα πλέον παθητική παρατηρητή σε αυτό το μέρος. Είχα ξανά έναν σκοπό, μια σιωπηλή αποστολή, μια κληρονομιά να ξαναγράψω,
Γιατί αν ο Ντάνιελ νόμιζε ότι μπορούσε να αποφασίσει το τέλος της ιστορίας μου χωρίς καν να με ρωτήσει, θα μάθαινε πόσο λάθος έκανε και δεν θα χρειαζόταν να υψώσω τη φωνή μου για να το κάνω. Ήταν αρχές Οκτωβρίου όταν τα φύλλα έξω από το ίδρυμα έγιναν έντονα, σκουριασμένα κόκκινα. Θυμάμαι που ένα πρωί κοίταζα από το παράθυρο και τα έβλεπα να πέφτουν σαν χαρτιά αναμνήσεων που έπεφταν αργά στο έδαφος. Κάτι στην ησυχία αυτής της εικόνας μου θύμισε πως η ζωή μου είχε αρχίσει να φεύγει, κομμάτι-κομμάτι, ενώ κανείς δεν φαινόταν να το προσέχει εκτός από τη Μαρίσα. Εκείνη την ημέρα μου έφερε ένα φλιτζάνι χαμομήλι, αληθινό χαμομήλι, όχι σε σκόνη. Το είχε βρει σε ένα κατάστημα με εκπτώσεις στο δρόμο για τη δουλειά. «Σε σκέφτηκα», είπε. «Μυρίζει σαν κάτι που θα σου άρεσε». Και όντως μου άρεσε. Μύριζε σαν την παλιά μου κουζίνα, σαν τις Κυριακές το πρωί, με το Ρίτσαρντ να διαβάζει την εφημερίδα ενώ εγώ έψινα ρολά κανέλας. Καθίσαμε μαζί δίπλα στο παράθυρο και απλά κοιτάζαμε τα δέντρα για λίγο. Φαινόταν πιο κουρασμένη από το συνηθισμένο, αλλά διατηρούσε την απαλή, σταθερή ηρεμία της. Αυτή ήταν η μαγεία της Μαρίσα. Όμικρον με τόνο, τι κι αν πήγαινε στραβά στη ζωή της, σε έκανε να νιώθεις ότι ήσουν το πιο σημαντικό πράγμα στον κόσμο. Κατά τη διάρκεια αυτών των λίγων λεπτών που περάσαμε μαζί, μου είπε ότι η μία είχε αρρωστήσει το προηγούμενο βράδυ, πυρετός, πονόλεμος. Είχε μείνει ξύπνια όλη τη νύχτα, τρίβοντάς της την πλάτη, δίνοντάς της νερό, κρατώντας το χεράκι της. «Δεν είναι τίποτα σοβαρό, απλά ένας ιός», είπε. Αλλά μπορούσα να ακούσω την ένταση στη φωνή της, την εξάντληση, τον φόβο που σε κατακλείζει όταν τα κάνεις όλα μόνος σου. Τη ρώτησα, «Έχεις ποτέ διάλειμμα?» Χαμογέλασε, αλλά το χαμόγελο δεν έφτασε στα μάτια της. «Θα ξεκουραστώ όταν μεγαλώσει. Αυτή τη στιγμή με χρειάζεται». Τότε κάτι μου έκανε κλικ, μια συνειδητοποίηση, μια σιωπηλή επιβεβαίωση όλων όσων ένιωθα. Δεν ήταν μόνο θαυμασμός, ήταν αναγνώριση. Είδα τον εαυτό μου σε αυτήν, τη νεότερη εμένα που κάποτε κρατούσε τον Ντάνιελ στην αγκαλιά της σε αμέτρητες άυπνες νύχτες. Τη γυναίκα που θυσίασε τα Σαββατοκύριακα, τις διακοπές και τις προαγωγές για την οικογένειά της. Τι διαφορά! Έκανα όλα αυτά και κατέληξα σε ένα μέρος σαν αυτό. Αλλά η Μαρίσα, της άξιζε κάτι καλύτερο. Αργότερα εκείνη την ημέρα, τηλεφώνησα ξανά στον Τζέιμς, τον δικηγόρο μου. Οριστικοποίησα την τροποποίηση της διαθήκης μου. Το μισό της περιουσίας μου, συμπεριλαμβανομένων των αποταμιεύσεων για το σπίτι και των υπόλοιπων επενδύσεων, θα πήγαινε στη Μαρίσα Κάρτερ. Χωρίς φανφάρες, χωρίς ανακοινώσεις, μόνο μια ήσυχη νομική υπόσχεση. Ήταν η πρώτη φορά από τότε που πέθανε ο Ρίτσαρντ που ένιωσα ότι έκανα κάτι που είχε σημασία. Τις επόμενες μέρες, κράτησα ένα ημερολόγιο, ένα αληθινό, με δερμάτινο εξώφυλλο, με σελίδες που μύριζαν σαν παλιά βιβλιοπωλεία. Έγραψα γράμματα στη Μαρίσα, στη μία, ακόμα και ένα στον εαυτό μου. Έβαλα τα πάντα μέσα, τις αναμνήσεις μου, τις λύπες μου, την προδοσία που ακόμα αντιχούσε στη φωνή του Ντάνιελ όταν είπε «Είχες την ευκαιρία σου». Κάθε λέξη ήταν σαν να ράβω μια πληγή. Ένα βράδυ, κάλεσα τη Μαρίσα να καθίσει μαζί μου στον κήπο πίσω από τις εγκαταστάσεις. Ο αέρας ήταν δροσερός, ο ήλιος έδιε πίσω από τα δέντρα. Της πρόσφερα τη θέση δίπλα μου και της έδωσα ένα μικρό φάκελο. Ανοιγόκλεισε τα μάτια της. «Τι είναι αυτό?» «Όχι για τώρα», είπα, «για όταν θα έχει σημασία». Με κοίταξε πραγματικά. «Δεν είσαι άρρωστη, έτσι?» Γέλασα απαλά. «Όχι, αγαπητή μου, απλά είμαι ξύπνια τώρα». Μετά από αυτό, καθίσαμε σιωπηλά, με τους ώμους μας σχεδόν να αγγίζονται. Δεν νομίζω ότι συνειδητοποίησε τη σημασία αυτού που μόλις είχε συμβεί, ότι μόλις είχα ξαναγράψει την κληρονομιά μου, όχι από θυμό, αλλά από διάβγεια, γιατί μερικές φορές οι άνθρωποι που μοιράζονται το αίμα σου δεν είναι αυτοί που κουβαλούν την καρδιά σου. Και καθώς το φως εξασθένιζε και τα πρώτα αστέρια εμφανίζονταν στον ουρανό, συμφιλιώθηκα με κάτι σημαντικό. Αν ο Ντάνιελ με είχε εγκαταλείψει, τότε είχα κάθε δικαίωμα να δώσω τον εαυτό μου σε κάποιον που με έβλεπε, που με εκτιμούσε, που έμενε. Δεν ήξερα τότε πόσο γρήγορα θα ξετυλιχθούν τα πράγματα, αλλά το ένιωθα. Ακόμα και τότε, μια καταιγίδα πλησίαζε και ήμουν επιτέλους έτοιμη να σταθώ στη βροχή. Ήταν πολύ μετά τα μεσάνυχτα όταν ξύπνησα από τον ήχο των σιγανών φωνών στο διάδρομο. Τις περισσότερες νύχτες, η εγκατάσταση βυθιζόταν σε απόλυτη ησυχία μετά το σβήσιμο των φώτων. Οι ένοικοι κρυβόντουσαν στα δωμάτια τους σαν ξεχασμένα βιβλία σε ένα σκονισμένο ράφι. Αλλά αυτή η νύχτα ήταν διαφορετική. Σηκώθηκα από το κρεβάτι, τύλιξα ένα σάλι γύρω από τους ώμους μου και άνοιξα την πόρτα,
τόσο ώστε να δω το διάδρομο λουσμένο σε απαλό κίτρινο φως. Στο βάθος, κοντά στο γραφείο του διευθυντή, είδα τον Ντάνιελ. Πάγωσα. Υποτίθεται ότι ήταν εκτός πόλης. Δεν είχε έρθει για εβδομάδες. Και όμως, στεκόταν εκεί τεταμένος, κάνοντας απότομες χειρονομίες καθώς μιλούσε σε έναν άντρα με γκρι κοστούμι, κάποιον που δεν αναγνώρισα. Οι φωνές τους ήταν χαμηλές, αλλά μια φράση έφτασε μέχρι το διάδρομο σαν καπνός. «Αν το αλλάξει αυτό, θα χάσω τα πάντα». Έκανα ένα βήμα πίσω, μέσα στις σκιές. Ο δικηγόρος, γιατί αυτός πρέπει να ήταν ο άλλος άντρας, αναστέναξε. «Είναι νόμιμο δικαίωμά της, Ντάνιελ. Δεν μπορείς να την εμποδίσεις να το κάνει». «Δεν σκέφτεται καθαρά», απάντησε απότομα ο Ντάνιελ. «Είναι μόνη, μπερδεμένη, πιθανώς τη χειραγωγεί κάποιος από το προσωπικό». Το αίμα μου πάγωσε. Μιλούσε για τη Μαρίσα. «Θέλω μια ψυχολογική αξιολόγηση, κάτι επίσημο», είπε. «Αν κηρυχθεί ανίκανη, η διαθήκη δεν μπορεί να αλλάξει». Δεν μπορούσα να αναπνεύσω. Η καρδιά μου χτυπούσε τόσο δυνατά που νόμιζα ότι θα την ακούσουν. Δεν θα την αφήσω να παραδώσει την κληρονομιά μου σε κάποια νοσοκόμα. Σφύριξε. Μου χρωστάει. Του χρωστάει. Πραγματικά πίστευε ότι η ζωή μου, οι αποταμιεύσεις μου, το σπίτι μου, όλα αυτά του ανήκαν εξορισμού, ότι είχε δικαίωμα στην ύπαρξή μου λόγω της βιολογίας. Τότε ο δικηγόρος ρώτησε: «Είσαι σίγουρος ότι θέλεις να προχωρήσεις σε αυτό?» Η απάντηση του Ντάνιελ ήταν άμεση. «Κάντε το». Πήγα στο δωμάτιό μου, έκλεισα απαλά την πόρτα και κάθισα στην άκρη του κρεβατιού τρέμοντας. Δεν ήμουν σίγουρη τι με πόνεσε περισσότερο, αυτό που άκουσα ή το γεγονός ότι, βαθιά μέσα μου, δεν ήμουν έκπληκτη. Ο Ντάνιελ ήταν πάντα υπολογιστικός, στρατηγικός, αλλά τώρα είδα την αλήθεια να αποκαλύπτεται. Δεν τον ένοιαζε η ευημερία μου. Τον ενδιέφερε ο έλεγχος, και τότε το συνειδητοποίησα. Πάντα αναρωτιόμουν για τη νύχτα που πέθανε ο Ρίτσαρντ. Συνέβη τόσο ξαφνικά. Ήταν στο γραφείο του μέχρι αργά, εξετάζοντας οικονομικά αρχεία, ενώ εγώ ήμουν έξω και επισκεπτόμουν έναν φίλο. Όταν γύρισα σπίτι, είχε ήδη φύγει. «Καρδιακή προσβολή», είπαν. Δεν ήταν κανείς εκεί για να το βοηθήσει. «Όχι». Θυμήθηκα ότι ρώτησα τον Ντάνιελ αν είχε μιλήσει με τον πατέρα του εκείνη την ημέρα. Είπε όχι, αλλά τώρα δεν ήμουν σίγουρη. Την επόμενη μέρα φέρθηκα σαν να μην είχε συμβεί τίποτα. Ο Ντάνιελ δεν ήξερε ότι είχα ακούσει. Χαμογέλασε ελαφρά, μου έδωσε ένα κουτί με τσάι από βότανα που δεν είχα ζητήσει και είπε: «Σκέφτηκα ότι θα σου άρεσαν». Κούνησα το κεφάλι, προσποιούμενος. Εκείνο το απόγευμα ρώτησα μια από τις νεότερες βοηθούς, μια ντροπαλή κοπέλα που την έλεγαν Χάνα, αν μπορούσε να μάθει ποια νοσοκόμα είχε δουλέψει στη ρεσεψιόν εκείνο το βράδυ. Δίστασε και μετά ψιθύρισε. Ήταν η Κρίστεν, αλλά δεν μιλάει πολύ. Βρήκα την Κρίστεν να διπλώνει ρούχα στο πίσω διάδρομο. Περίμενα μέχρι να μην είναι κανείς άλλος γύρω. «Πρέπει να σε ρωτήσω κάτι ανεπίσημα». Κοίταξε προς τα πάνω, ξαφνιασμένη. «Εντάξει, είδες τον γιο μου εδώ χθες το βράδυ, έτσι δεν είναι?» Η Κρίστεν έκανε μια παύση και μετά κούνησε αργά το κεφάλι, και δεν ήρθε να με επισκεφτεί, έτσι δεν είναι? Κατάπιε το σάλιο της. «Όχι, ήταν στο γραφείο για πολλή ώρα και διαφωνούσε». «Άκουσες τίποτα?» Η φωνή της έπεσε. «Λίγο. Κάτι για χαρτιά και για κάποιον που κηρύχθηκε ανίκανος». Την ευχαρίστησα και έφυγα με το βάρος να μου βαραίνει τους ώμους σαν μολύβι. Πίσω στο δωμάτιό μου. Κοίταξα τη φωτογραφία που είχε αφήσει ο Ντάνιελ πριν από εβδομάδες, μια φωτογραφία του ως παιδί, χαμογελαστός με τη στολή της μικρής λίγκας. Το παιδί που μεγάλωσα, το αγόρι που κράτησα στην αγκαλιά μου κατά τη διάρκεια καταιγίδων. Ο έφηβος που συγχώρεσα όταν είπε ψέματα για τους βαθμούς του. Ο άντρας που υπερασπίστηκα, ακόμα και όταν ο Ρίτσαρντ με προειδοποίησε ότι γινόταν πολύ εγωιστής, πολύ ψυχρός. Τον αγαπούσα ανεφόρον. Αλλά τώρα κατάλαβα ότι η αγάπη ήταν πάντα μονόδρομος. Και τότε, σαν μια ταινία που παίζει ανάποδα, οι αναμνήσεις επέστρεψαν γρήγορα και έντονα. Το τηλεφώνημα του Ρίτσαρντ εκείνη την ημέρα. Ο τρόπος με τον οποίο ο Ντάνιελ έφτασε αργά στο νοσοκομείο με στεγνά μάτια και χωρίς αίσθηση επίγοντος, η σιωπή που ακολούθησε. Μήπως? Δεν ήθελα να ολοκληρώσω τη σκέψη, αλλά ήξερα ήδη την απάντηση. Δεν είχε βοηθήσει τον πατέρα του, όχι επειδή δεν μπορούσε, αλλά επειδή δεν ήθελε. Άφησε τον Ρίτσαρντ να πεθάνει για να μην χρειαστεί να αντιμετωπίσει τις οικονομικές συνέπειες του χρέους της εταιρείας, του χρέους που ο Ντάνιελ είχε συμβάλει στη δημιουργία του. Και τώρα ερχόταν και για μένα. Αλλά εγώ δεν ήμουν ο Ρίτσαρντ και δεν επρόκειτο να εξαφανιστώ αθόρυβα.
Έβαλα το χέρι μου στο σιρτάρι και έβγαλα το φάκελο, αυτόν που είχα γράψει στη Μαρίσα. Ήταν ώρα να τον παραδώσω, γιατί είχε κηρυχθεί πόλεμος και δεν είχα καμία πρόθεση να χάσω. Συνέβη πιο γρήγορα από όμικρον με τόνο, τι είχα φανταστεί. Τη μια στιγμή καθόμουν στον κήπο με τη Μαρίσα, βλέποντας τον άνεμο να μεταφέρει φύλλα στο μονοπάτι σαν ψίθυρη από μια άλλη ζωή, και την επόμενη μου έλεγα να μαζέψω τα πράγματά μου ξανά. Μόνο που αυτή τη φορά δεν πήγαινα σε άλλο δωμάτιο ή σε άλλο τμήμα του κτηρίου. Με μετέφεραν σε ψυχιατρική μονάδα. Η νοσοκόμα που μου έδωσε το μήνυμα ήταν καινούρια, ευγενική αλλά μηχανική. Το είπε σαν να διάβαζε από ένα μενού. «Κυρία Γουόλς, ο θεράπων ιατρός συνέστησε τη μεταφορά σας για παρακολούθηση. Μερικές μέρες, για να διασφαλιστεί η ασφάλεια σας». Ασφάλεια. Όταν ρώτησα από τι, ανοιγόκλεισε τα μάτια. Υπάρχουν ανησυχίες για σύγχυση, κάποιες ασυνήθιστες συνομιλίες, πιθανά σημάδια παραλυρήματος. Γέλασα σύντομα και απότομα. «Εννοείται που συνειδητοποίησα ότι ο γιος μου είναι αρπακτικό». Δεν απάντησε. 2 νοσοκόμοι εμφανίστηκαν 10 λεπτά αργότερα με ένα αναπηρικό καροτσάκι. Τους είπα ότι δεν το χρειαζόμουν. Είπαν ότι ήταν πρωτόκολλο. Δεν αντιστάθηκα. Όχι επειδή το αποδέχτηκα, αλλά επειδή ήξερα ότι η αντίσταση θα τροφοδοτούσε μόνο το ψέμα. Αν ύψωνα τη φωνή μου, θα με χαρακτήριζαν παράλογη. Αν αρνιόμουν να συνεργαστώ, θα το χρησιμοποιούσαν ως απόδειξη ότι έπρεπε να μείνω ήρεμη. Με έσπρωξαν σε έναν διάδρομο που δεν είχα προσέξει ποτέ πριν, μέσα από μια κλειδωμένη πόρτα με κωδικό ασφαλείας. Δεν τον είχα. Τη στιγμή που η πόρτα έκλεισε πίσω μου, κάτι βαθιά μέσα μου έσπασε. Ο αέρας ήταν διαφορετικός, αποστηρωμένος, πιο πυκνός. Οι τοίχοι είχαν ένα απαλό πράσινο χρώμα που θύμιζε περισσότερο φυλακή παρά νοσοκομείο. Χωρίς φωτογραφίες, χωρίς μουσική, μόνο το ήσυχο βουητό της απόγνωσης. Το νέο μου δωμάτιο ήταν μικρότερο. Το κρεβάτι ήταν βιδωμένο στο πάτωμα, ένα μόνο παράθυρο με γυαλί ασφαλείας, χωρίς αιχμηρά αντικείμενα, χωρίς τηλέφωνο, χωρίς τη Μαρίσα. Ρώτησα την νοσοκόμα, μια γυναίκα με κουρασμένα μάτια και σφιχτό κότσο, πόσο καιρό θα έμενα εκεί. «Μέχρι να ολοκληρωθεί η αξιολόγηση», είπε. «Και ποιος τη διέταξε?» Δίστασε αρκετά για να επιβεβαιώσει αυτό που ήδη ήξερα. «Ο γιος σας έκανε το αίτημα», είπε τελικά, με μια υποστηρικτική δήλωση από τον Δόκτωρ Λεβάν. Ο Δόκτωρ Λεβάν, ο ιατρικός διευθυντής του Ιδρύματος, ένας άντρας με τον οποίο είχα μιλήσει 3 φορές σύντομα και στον οποίο δεν είχα εμπιστευτεί ποτέ τίποτα. Κάθισα στην άκρη του κρεβατιού και κοίταξα τον τοίχο προσπαθώντας να ελέγξω τη φωτιά που ανέβαινε στο στήθος μου. Ώστε αυτή ήταν η επόμενη κίνηση του Ντάνιελ. Δεν μπορούσε να ακυρώσει τη διαθήκη μόνος του, αλλά αν με κήρυταν διανοητικά ανίκανο, νομικά ανίκανο, τότε όλα όσα είχα δουλέψει τόσο σκληρά για να προστατεύσω θα μπορούσαν να ανατραπούν και θα με σιωπούσαν, θα με κλείδωναν κυριολεκτικά. Η πρώτη νύχτα σε εκείνο το δωμάτιο ήταν η μακρύτερη της ζωής μου. Δεν κοιμήθηκα. Μόλις που κουνήθηκα. Τα φώτα έξω από την πόρτα μου έμειναν αναμένα όλη τη νύχτα. Διαχέονταν μέσα από το κενό σαν προβολής. Μου έφεραν χάπια. Αρνήθηκα να τα πάρω. Προσπάθησαν να με πείσουν, λέγοντας ότι χρειαζόμουν ξεκούραση, ότι ήμουν ταραγμένη. Δεν ήμουν ταραγμένη. Ήμουν συνειδητή. Σκέφτηκα τον Ρίτσαρντ και πως πρέπει να ένιωθε μόνο σε εκείνο το γραφείο, κρατώντας το στήθος του και καλώντας τον αριθμό του μοναδικού ανθρώπου που πίστευε ότι θα τον σώσει. Και σκέφτηκα τον Ντάνιελ να κοιτάζει το τηλέφωνο και να επιλέγει να μην απαντήσει. Έκλαψα εκείνο το βράδυ, όχι από φόβο, αλλά επειδή συνειδητοποίησα πόσο λίγη σημασία είχα για αυτόν. Δεν ήμουν πια η μητέρα του. Ήμουν ένα εμπόδιο. Αλλά τότε θυμήθηκα τη Μαρίσα, τα χέρια της, το γέλιο της, την υπόσχεσή της, και ήξερα ότι δεν θα το άφηνε να περάσει έτσι. Την επόμενη μέρα ήρθε ένας κοινωνικός λειτουργός, ένας νεαρός άνδρας που τον έλεγαν Κέβιν. Συστήνονταν με ένα μπλοκ σημειώσεων και απαλό τόνο. «Ήρθα για να μιλήσουμε, κυρία Γουόλς. Απλά ρουτίνα ερωτήσεις. Μη σπαταλάτε το χρόνο σας», του είπα. «Δεν είστε εδώ για το καλό μου. Είστε εδώ για να επικυρώσετε τα χαρτιά». Ανοιγόκλεισε τα μάτια του. «Δεν είναι αλήθεια». «Τότε αφήστε με να κάνω ένα τηλεφώνημα». Δίστασε. «Δεν επιτρέπεται χωρίς την έγκριση του γιατρού». Τον κοίταξα. «Τόσο για τα δικαιώματα». Έφυγε 15 λεπτά αργότερα, σαφώς ταραγμένος. Δεν του έδωσα την παράσταση που περίμεναν. Δεν φώναξα ούτε έκλαψα. Απλά είπα την αλήθεια. Ήρεμα, ψυχρά, καθαρά. Ήθελα να καταρρεύσω. Τους έδωσα ψυχραιμία. Αργότερα εκείνο το βράδυ, ενώ προσποιούμουν ότι κοιμόμουν,
άκουσα φωνές έξω από την πόρτα μου. «Είναι διαυγής», ψιθύρισε μια από τις νοσοκόμες. «Ειλικρινά, ποιος είναι πίσω από το μισό προσωπικό?» «Οι διαταγές είναι διαταγές», απάντησε η άλλη. Ένιωσα μια σπίθα ελπίδας. Δεν ήταν όλοι τυφλοί. Παρόλα αυτά, ήμουν παγιδευμένη και ο χρόνος τελείωνε. Αλλά ήξερα τη Μαρίσα και ήξερα κάτι. Ο Ντάνιελ δεν το ήξερε. Με είχε υποτιμήσει, αλλά δεν είχε ιδέα τι της είχα διδάξει. Την πρώτη φορά που η Μαρίσα προσπάθησε να με δει, μετά τη μεταφορά μου, την έδιωξαν. Μου το είπε αργότερα. Είχε σπεύσει κατά τη διάρκεια της βάρδιας της, ακόμα με τη στολή της, με το σήμα της να κρέμεται από την καρδιά της, που πιθανώς χτυπούσε πιο δυνατά από όμικρον με τόνο, τι θα παραδεχόταν ποτέ. Ρώτησε την νοσοκόμα της ρεσεψιόν που με είχαν μεταφέρει και της απάντησαν με ένα κενό βλέμμα. «Η κυρία Γουόλς δεν είναι πλέον υπό τη φροντίδα σας». Της είπαν ότι το θέμα αντιμετωπίζεται εσωτερικά. Μου είπε ότι τα χέρια της άρχισαν να τρέμουν, ότι ένιωθε σαν να ήθελε να φωνάξει, αλλά δεν το έκανε. Ήξερε καλύτερα. Η Μαρίσα ήταν έξυπνη. Ήξερε το παιχνίδι που έπαιζαν. Απλά δεν ήξερε πόσο βαθιά έφτανε πραγματικά ο Ντάνιελς, αλλά άρχισε να ψάχνει. Δεν ήταν πια απλά μια νοσοκόμα. Είχε μια αποστολή. Τηλεφώνησε στο δικηγόρο με τον οποίο συνεργαζόμουν, τον Τζέιμς Πάλμερ, και ζήτησε να τον συναντήσει. Όταν εκείνος δίστασε, του έστειλε το γράμμα που είχα γράψει και σφραγίσει εβδομάδες νωρίτερα, αυτό που είχα κρύψει στο σιρτάρι μου σαν ένα σπόρο που προσευχόμουν να φυτρώσει όταν έρθει η ώρα. Αυτό το γράμμα άλλαξε τα πάντα. Ο Τζέιμς την πήρε πίσω μέσα σε μια ώρα. Τη συνάντησε στο γραφείο του την επόμενη μέρα και, από όμικρον με τόνο τι μου είπε αργότερα η Μαρίσα, δεν έχασε χρόνο με ευγενικές κουβέντες. Του είπε τα πάντα για την αλλαγή στη διαθήκη μου, την αυξανόμενη πίεση από τον Ντάνιελ, τον τρόπο με τον οποίο ξαφνικά με κήρυξα να σταθεί χωρίς λόγο. Έφερε επίσης και κάτι άλλο μαζί της, μια ηχογράφηση. 2 εβδομάδες νωρίτερα, κατά τη διάρκεια μιας συνηθισμένης συζήτησης στο διάδρομο. Ο Ντάνιελ μιλούσε με τον διαχειριστή της μονάδας κοντά στο σταθμό των νοσοκόμων. Δεν είχε παρατηρήσει ότι η Μαρίσα είχε το τηλέφωνό της στην τσέπη του παλτού της και δεν ήξερε ότι είχε πατήσει κατά λάθος το κουμπί της ηχογράφησης ενώ έψαχνε για ένα στυλό. Σε αυτή την ηχογράφηση, η φωνή του ήταν καθαρή. Είπε ξεκάθαρα τα εξής. «Είναι απλά μοναχική, εύκολη να τη χειραγωγήσουν. Αυτή η νοσοκόμα την εξαπατά. Μόλις την κηρύξω ανίκανη, η διαθήκη θα επιστρέψει όπως πρέπει να είναι». Αυτό το ηχητικό απόσπασμα ήταν περισσότερο από αρκετό για να σημάνει συναγερμός. Αλλά η Μαρίσα δεν σταμάτησε εκεί. Εντόπισε την Κρίστεν, την νοσοκόμα της νυχτερινής βάρδιας που είχε δει τον Ντάνιελ στο ίδρυμα μετά το τέλος της βάρδιας της. Η Κρίστεν ήταν διστακτική στην αρχή, φοβούμενη ότι θα χάσει τη δουλειά της, αλλά η Μαρίσα της είπε την αλήθεια, ότι αν παρέμενε σιωπηλή, θα ήταν συνένοχη σε κάτι χειρότερο από την αμέλεια. Η Κρίστεν συμφώνησε να υπογράψει μια δήλωση. Στη συνέχεια ήρθαν τα ιατρικά αρχεία. Η Μαρίσα παρατήρησε ασυνέπειες στην αξιολόγηση που είχε ζητήσει ο δόκτωρ Λαμδαγιώταν ή ημερομηνίες που δεν τέριαζαν. Δηλώσεις που μου αποδίδονταν και που δεν είχα κάνει ποτέ. Φάρμακα με τα οποία υποτίθεται ότι δεν συμμορφωνόμουν, παρόλο που δεν είχα αρνηθεί ποτέ μια συνταγή πριν από τη μεταφορά μου στο ψυχιατρικό τμήμα. Πήρε τα πάντα, δηλώσεις, ηχογραφήσεις, ιατρικές ασυνέπειες, και τα έφερε στον Τζέιμς. Μαζί υπέβαλαν αίτηση για επίγουσα ακρόαση από δικαστή. Το ονόμασαν όπως ήταν, κακοποίηση ηλικιωμένων. Και ενώ όλα αυτά συνέβαιναν εκεί έξω, εγώ ήμουν ακόμα μέσα σε εκείνο το κλειδωμένο τμήμα, περπατώντας στο δωμάτιό μου σαν κλουβιασμένο ζώο. Κάθε μέρα μου έφερναν χάπια. Κάθε μέρα τα αρνιόμουν. Ο φάκελός μου γέμιζε με λέξεις όπως «μη συνεργάσιμη» και «αμυντική», σαν να ήμουν δύσκολη μόνο για την ευχαρίστηση. Αλλά εγώ ήξερα την αλήθεια. Με ήθελαν ναρκωμένη, με ήθελαν ήσυχη, με ήθελαν να φύγω. Δεν ήξερα τι έκανε η Μαρίσα. Δεν μπορούσα να το δω, δεν μπορούσα να το νιώσω, αλλά την πίστευα γιατί ήταν η μόνη σε. Εκείνο το κτίριο που με είχε κοιτάξει στα μάτια και είχε δει έναν άνθρωπο, όχι έναν ασθενή, όχι ένα βάρος, όχι έναν τραπεζικό λογαριασμό. Και όταν τελικά μου είπαν ότι είχα προγραμματισμένη ακρόαση με έναν δικαστή, ήξερα ότι είχε βρει έναν τρόπο. Με άφησαν να κάνω ντους το πρωί της ακρόασης, μου έδωσαν καθαρά ρούχα, μου πρόσφεραν ένα φλιτζάνι καφέ. Δεν εμπιστευόμουν. Μια νοσοκόμα ήρθε να μου χτενίσει τα μαλλιά προσπαθώντας να τα κάνει να φαίνονται ευπαρουσίαστα, αλλά δεν με ένοιαζε η εμφάνιση. Ετοιμαζόμουν για πόλεμο και δεν θα έμπαινα σε εκείνη την αίθουσα ως θύμα. Θα έμπαινα ως κάποιος που δεν είχε τίποτα να χάσει και, επομένως,
Είχε τα πάντα να πει. Με μετέφεραν σε ένα φορτηγάκι με φημέ τζάμια, σαν να ήμουν κάποιος εγκληματίας. 2 νοσοκόμοι κάθονταν μπροστά και μιλούσαν για τα σχέδια τους για το μεσημεριανό, ενώ εγώ καθόμουν πίσω, με τα χέρια σταυρωμένα στο λαιμό μου, προσποιούμενος ότι δεν άκουγα. Αλλά άκουγα τα πάντα. Άκουσα πως με αποκαλούσαν, η γριά με το πρόβλημα με την νοσοκόμα. Άκουσα να αστιεύονται ότι μάλλον προσποιούμουν για να τραβήξω την προσοχή, και απομνημόνευσα κάθε λέξη, γιατί σύντομα τα λόγια τους θα είχαν σημασία. Το δικαστήριο δεν ήταν μακριά, ένα μικρό γκρίζο κτίριο με μια σπασμένη σημαία έξω και πάρα πολλές θέσεις στάθμευσης. Με οδήγησαν από μια πλαϊνή είσοδο, μακριά από το κοινό, σαν να ήμουν κάτι ντροπιαστικό που έπρεπε να κρυφτεί από τα βλέμματα. Αλλά μέσα σε εκείνη τη μικρή αίθουσα του δικαστηρίου την είδα, τη Μαρίσα. Καθόταν κοντά μπροστά, φορώντας μια απλή μπλε μπλούζα. Τα χέρια της ήταν σφιγμένα στο λαιμό της. Όταν με είδε να μπαίνω, τα μάτια της γέμισαν με συγκίνηση. Δεν μίλησε, απλώς κούνησε το κεφάλι σαν να έλεγε «Σου είπα ότι θα έρθω». Και τότε είδα τον Ντάνιελ να κάθεται με το δικηγόρο του, αλαζονικός όπως πάντα, με το κοστούμι του πολύ τέλειο, τη στάση του πολύ προβαρισμένη. Δεν με κοίταξε. Δεν χρειαζόταν. Νόμιζε ότι είχε ήδη κερδίσει. Η δικαστής ήταν μια γυναίκα στα 50 της, με έντονα μάτια και αυστηρό τόνο. Με κοίταξε σαν να μην είχε αποφασίσει ακόμα. Αυτό μου έδωσε ελπίδα. Ο Τζέιμς σηκώθηκε και άρχισε. Παρουσίασε τα γεγονότα αργά, μεθοδικά, σαν ιστέρι, όχι σαν σφυρί. Παρουσίασε την ηχογράφηση της Μαρίσα, τη δήλωση της Κρίστεν, τις ασυμφωνίες στα ιατρικά μου αρχεία και μετά έπαιξε την κασέτα. Η φωνή του Ντάνιελ γέμισε την αίθουσα. Ψυχρή, υπολογισμένη, άσχημη. Είναι απλά μοναχική, εύκολη να τη χειραγωγήσουν. Αυτή η νοσοκόμα. Την εξαπατά. Μόλις την κηρύξω ανίκανη, η διαθήκη θα επιστρέψει όπως πρέπει να είναι. Η αίθουσα του δικαστηρίου έμεινε σιωπηλή. Ο δικηγόρος του Ντάνιελ προσπάθησε να διαμαρτυρηθεί, αλλά ήταν πολύ αργά. Τα λόγια είχαν ήδη ακουστεί, λεκιάζοντας τα πάντα. Τότε ήρθε η σειρά μου. Σηκώθηκα αργά. Τα γόνατά μου έτρεμαν, αλλά η φωνή μου όχι. Μπορεί να είμαι γριά, είπα, αλλά δεν είμαι μπερδεμένη, δεν είμαι άνοια και δεν είμαι τελειωμένη. Κοίταξα κατευθείαν τον Ντάνιελ. Σε εμπιστεύτηκα, σε αγάπησα. Σε συγχώρεσα για τόσα πράγματα που δεν έπρεπε, αλλά όταν άφησες τον πατέρα σου να πεθάνει, όταν αγνόησες την έκκλησή του για βοήθεια για να μην θεωρηθείς υπεύθυνος για τα δικά σου λάθη, ξεπέρασες τα όρια και δεν μπορώ και δεν θα σε συγχωρήσω. Ακούστηκαν αναστεναγμοί. Ο Ντάνιελ χλώμιασε. Συνέχισα. Δεν έχει να κάνει με τα χρήματα, ούτε καν με τη διαθήκη. Έχει να κάνει με την αξιοπρέπεια. Έχει να κάνει με το να σε βλέπουν, να σε ακούν, να είσαι άνθρωπος. Και αν η ζωή μου δεν αξίζει τίποτα περισσότερο για τον ίδιο μου τον γιο από $1, τότε θα περάσω μικρον με τόνο τι μου έχει απομείνει με κάποιον που με αντιμετωπίζει σαν να έχω σημασία. Τα μάτια της Μαρίσα γέμισαν δάκρυα. Πήρε σιωπηλά ένα χαρτομάντιλο. Ο δικαστής ζήτησε διακοπή της συνεδρίασης. Όταν επιστρέψαμε, η φωνή της ήταν σταθερή, αποφασιστική. Η κυρία Γόλς είναι υγιής διανοητικά και έχει πλήρη νομική ικανότητα. Το δικαστήριο κρίνει ότι η αίτηση για κηδαιμονία που υπέβαλε ο κύριος Ντάνιελ Γόλς είναι αβάσιμη και, ειλικρινά, ανησυχητική. Γύρισε προς τον Ντάνιελ. Γύρισε προς. Πρέπει να θεωρείς τον εαυτό σου τυχερό. Δεν θα ασκήσει ποινική δίωξη. Και έτσι, ήμουν ελεύθερη. Ελεύθερη από τους τοίχους, ελεύθερη από τη σιωπή, ελεύθερη από τον γιο που είχε γυρίσει την πλάτη σε όλα τα καλά και αξιοπρεπή πράγματα. Έξω από το δικαστήριο, η Μαρίσα με αγκάλιασε. Όχι δυνατά, αλλά αρκετά, ακριβώς όπως έπρεπε. «Τα κατάφερες», μου ψιθύρισε. «Όχι», της απάντησα, «τα καταφέραμε», αλλά βαθιά μέσα μου ήξερα ότι η πραγματική μάχη μόλις είχε αρχίσει, γιατί ο νόμος μπορεί να είχε καθαρίσει το όνομά μου, αλλά ήμουν μακριά από το να καθαρίσω την κληρονομιά μου. Το πρωί μετά την ακρόαση, στάθηκα μπροστά στον καθρέφτη στο παλιό μου δωμάτιο, το πραγματικό μου δωμάτιο στο ίδρυμα, με τους ίδιους μπες τοίχους, το μικρό παράθυρο που άφηνε να μπει το φως του πρωινού, τη φωτογραφία του Ρίτσαρτ και εμένα ακόμα κρυμμένη στη γωνία του μπουντουάρ. Αλλά κάτι είχε αλλάξει. Εγώ είχα αλλάξει. Προσπάθησαν να με σπάσουν. Ο Ντάνιελ προσπάθησε να με εξαφανίσει, αλλά ήμουν ακόμα εκεί. Η Μαρίσα μπήκε λίγο πριν το πρωινό, κρατώντας ένα δίσκο με τηγανίτες και φρέσκια φράουλες, τα αγαπημένα μου. Αρχικά δεν είπε τίποτα, απλώς άφησε το δίσκο και τράβηξε μια καρέκλα. Τα μάτια της ήταν κουρασμένα,
αλλά το χαμόγελό της ήταν πλατή. «Τηγανίτες της νίκης», είπε. Γέλασα. «Τις κερδίσαμε». Εκείνη την ημέρα το προσωπικό μου φέρθηκε διαφορετικά, με λίγο περισσότερο σεβασμό. Κάποιοι απέφευγαν την οπτική επαφή, ειδικά εκείνοι που είχαν ακολουθήσει τυφλά τις εντολές. Άλλοι ζήτησαν συγγνώμη με ήσυχο, νευρικό τόνο. Δεν κράτησα κακία, αλλά θυμήθηκα τα πάντα. Ο Ντάνιελ, από την άλλη, εξαφανίστηκε. Δεν τηλεφώνησε, δεν ήρθε να με δει, δεν έστειλε καν το δικηγόρο του να καθαρίσει το χάος. Ήταν σαν να είχε εξαφανιστεί στις σκιές, ελπίζοντας να περάσει η καταιγίδα. Αλλά δεν είχα τελειώσει μαζί του. Την ίδια εβδομάδα ολοκλήρωσα τα χαρτιά για την υιοθεσία με τον Τζέιμς. Η Μαρίσα Κάρτερ έγινε επίσημα και νομικά κόρη μου στα χαρτιά, στο δικαστήριο και στην καρδιά μου. Η διαδικασία ήταν εκπληκτικά απλή. Ο δικαστής με ρώτησε αν αυτό ήταν πραγματικά αυτό που ήθελα. «Ναι», απάντησα χωρίς δισταγμό, γιατί αυτό που κάνει κάποιον οικογένεια δεν είναι το DNA. Είναι αυτός που εμφανίζεται όταν είσαι συντετριμμένος. Είναι αυτός που παλεύει για σένα όταν όλοι οι άλλοι φεύγουν. Ο Ντάνιελ έμαθε για την υιοθεσία την επόμενη Δευτέρα. Μου έστειλε ένα email, μία μόνο γραμμή. «Θα το μετανιώσεις». Το διέγραψα. Δεν ήταν θυμωμένος επειδή έδωσα τα χρήματά μου στη Μαρίσα. Ήταν θυμωμένος επειδή της έδωσα την αγάπη μου. Τις επόμενες μέρες ένιωθα πιο ελαφριά, περνούσα περισσότερο χρόνο έξω, γελούσα περισσότερο. Βοήθησα τη Μαρίσα να οργανώσει τα γενέθλια της ένα πάρτι έξω με μπαλόνια, cupcakes και χάρτινα στέματα. Ένα απόγευμα, ενώ δίπλωνα τα ρούχα, βρήκα ένα παλιό κασκόλ που μου είχε δώσει ο Ρίτσαρντ. Το έβαλα στο μάγουλό μου και έκλεισα τα μάτια, θυμόμουν τη φωνή του, την ήρεμη δύναμή του. «Ελπίζω να σε έκανα περήφανο», ψιθύρισα. Και εκείνη τη στιγμή ένιωσα κάτι μέσα μου να ηρεμεί, κάτι που ήταν ανήσυχο για πολύ καιρό. Αλλά η ηρεμία δεν κράτησε πολύ. Ένα πρωί, ο Τζέιμς τηλεφώνησε. «Ο Ντάνιελ προσπαθεί να αμφισβητήσει ξανά τη Διαθήκη», είπε, αυτή τη φορά ισχυριζόμενος αθέμητη επιρροή. «Προσλαμβάνει μια νέα ομάδα. Θέλει να ανατραπεί όλα». Φυσικά και το ήθελε. Ένα φίδι δεν αλλάζει, απλώς αλλάζει δέρμα. Αλλά αυτή τη φορά ήμουν έτοιμη. Είχαμε ηχογραφήσεις, μάρτυρες, ιατρικές αποδείξεις για την πνευματική μου διάβγεια, νομική κυδαιμονία της περιουσίας μου και τώρα είχαμε και την υιοθεσία. Δεν μπορούσε να αγγίξει ούτε $1 χωρίς να ξετυλίξει ολόκληρο το πλέγμα. Είχε τρελαθεί. Ωστόσο, το άγχος επέστρεψε γιατί, όσο δυνατή και αν ένιωθα, ένα μέρος μου εξακολουθούσε να πονάει. Ήταν ο γιος μου, ήταν κάποτε το μωρό μου και τώρα ήταν ο κακός της ιστορίας μου. Εκείνο το βράδυ κάθισα με τη Μαρίσα στον κήπο. Παρακολουθήσαμε τον ήλιο να βυθίζεται κάτω από τα δέντρα, ρίχνοντας μακριές χρυσές σκιές στο γρασίδι. Η μία έτρεχε γύρω-γύρω κυνηγώντας πηγολαμπίδες, το γέλιο της να μεταφέρεται στον αέρα σαν μουσική. «Μακάρι να μπορούσα να πω, δεν με νοιάζει», είπα σιγανά. «Αλλά με νοιάζει ακόμα». Η Μαρίσα δεν απάντησε. Αμέσως άπλωσε το χέρι της, ζεστό και σταθερό. «Δεν χρειάζεται να σταματήσεις να νοιάζεσαι», είπε. «Απλά πρέπει να σταματήσεις να τον αφήνεις να σε πληγώνει». Και είχε δίκιο. Θα αγαπούσα πάντα το μικρό Ντάνιελ που ήταν κάποτε, αλλά δεν θα θρηνούσα πλέον τον άντρα που είχε γίνει, γιατί τώρα είχα ένα νέο κεφάλαιο να ζήσω και μια νέα οικογένεια να το ζήσω μαζί της. Η τελική μάχη πλησίαζε και όταν έρθει, θα είμαι έτοιμη να κλείσω το βιβλίο. Η αίθουσα του δικαστηρίου φαινόταν πιο κρύα αυτή τη φορά. Ίσως ήταν η ένταση που επικρατούσε, ή ίσως ήταν επειδή ήξερα ακριβώς τι προσπαθούσε να κάνει ο Ντάνιελ ξανά. Δεν αμφισβητούσε απλώς τη Διαθήκη. Προσπαθούσε να σβήσει τα πάντα. Όλα όσα είχα κάνει, κάθε βήμα που είχα κάνει για να προστατεύσω το όνομά μου, την αξιοπρέπεια μου και το μόνο πρόσωπο που είχε σταθεί δίπλα μου όταν όλοι οι άλλοι είχαν εξαφανιστεί. Η Μαρίσα καθόταν δίπλα μου στο τραπέζι των ενάγοντων, τώρα νόμιμη κόρη μου. Τα χέρια της ήταν σταθερά, αλλά μπορούσα να δω την ένταση στους ώμους της, σαν να ήταν έτοιμη να περάσει στην άμυνα ανά πάσα στιγμή, σαν στρατιώτης. Ο Ντάνιελ, ντυμένος με ένα άλλο ακριβό κοστούμι, δεν με κοίταξε καν. Ο δικηγόρος του, νέος, κομψός, αλαζονικός, προσπάθησε να δημιουργήσει μια εικόνα χειραγώγησης. Ότι η Μαρίσα είχε εκμεταλλευτεί μια ηλικιωμένη γυναίκα, ότι είχα εξαναγκαστεί, ότι καμία από τις αποφάσεις μου δεν ήταν αξιόπιστη. Έπαιξαν το χαρτί της ηλικίας, έπαιξαν το χαρτί της ευάλωτης ηλικιωμένης, αλλά ξέχασαν ένα πράγμα. Ήμουν ακόμα ζωντανή, ακόμα παρούσα, ακόμα ισχυρή. Σηκώθηκα όταν με κάλεσαν. Η φωνή μου ήταν καθαρή, δυνατή.
Πήρα κάθε απόφαση με πλήρη επίγνωση του τι έκανα. Είπα, κοιτάζοντας κατευθείαν τον δικαστή, και παραμένω πιστή σε αυτές. Άλλαξα τη διαθήκη μου όχι από σύγχυση, αλλά από σαφήνεια. Επέλεξα να αφήσω την κληρονομιά μου σε κάποιον που την κέρδισε, όχι σε κάποιον που θεώρησε ότι του άνοικε. Ο αντίδικος δικηγόρος χαμογέλασε ειρωνικά. Και ο γιος σας, λέτε ότι δεν του αξίζει τίποτα. Δεν δίστασα. Λέω ότι του αξίζει ακριβώς αυτό που μου έδωσε τα τελευταία χρόνια της ζωής μου: σιωπή, απόσταση, αδιαφορία. Ένα μουρμούρισμα απλώθηκε στην αίθουσα του δικαστηρίου. Τότε ο Τζέιμς, ο δικηγόρος μου, πήρε το λόγο. Παρουσίασε τα έγγραφα υιοθεσίας, νόμιμα, πλήρη, αδιάβλητα. Παρουσίασε τα χρόνια υπηρεσίας της Μαρίσα, το άψογο ιστορικό της, την ακλόνητη πίστη της. Υπενθύμησε στο δικαστήριο την προηγούμενη απόπειρα του Ντάνιελ να με κλείσει σε ίδρυμα. Και μετά έριξε το τελικό χτύπημα, την ηχογράφηση. Ξανά. Η φωνή του Ντάνιελ, αλαζονική και χωρίς φίλτρα, μιλούσε για τη χειραγώγηση του συστήματος για να ανακτήσει τη διαθήκη. Η δικαστής έσκυψε πίσω στην καρέκλα της, έσφιξε τα χέρια της και αναστέναξε. «Έχω δει πολλές άσχημες οικογενειακές διαμάχες», είπε. «Αλλά αυτό είναι διαφορετικό. Είναι υπολογισμένη σκληρότητα που μεταμφιέζεται σε ενδιαφέρον». Γύρισε προς τον Ντάνιελ. «Κύριε Γουόλς, όχι μόνο απορρίπτω την αίτησή σας, αλλά παραπέμπω τη συμπεριφορά σας στο δικηγορικό σύλλογο για εξέταση. Αν αυτό το δικαστήριο επέτρεπε την αποζημίωση για συναισθηματική βλάβη, θα χρωστούσατε στη μητέρα σας πολύ περισσότερα από χρήματα». Δεν μπόρεσα να το αποφύγω. Άφησα τα δάκρυα να τρέξουν, όχι από θλίψη, αλλά από ανακούφιση. Όλα είχαν τελειώσει. Έξω από το δικαστήριο, οι δημοσιογράφοι περίμεναν, αλλά δεν σταμάτησα. Η Μαρίσα και εγώ περπατήσαμε χέρι-χέρι μέχρι το αυτοκίνητο. Δεν χρειαζόμασταν καμία δήλωση, δεν χρειαζόμασταν να μας καταλάβει ο κόσμος, γιατί εμείς καταλαβαίναμε. Πίσω στο ίδρυμα, μάζεψα τα πράγματά μου για τελευταία φορά, όχι κρυφά, όχι με φόβο, αλλά με χαρά. Μετακομίζαμε σε ένα μικρό σπίτι λίγο έξω από την πόλη, ένα ταπεινό εξοχικό με αυλή και κήπο που θα μπορούσα να φροντίζω ξανά. Η Μαρίσα το αποκαλούσε δικό μας. Η μία είχε ήδη διαλέξει που θα βάλει την κούνια της. Καθώς έκλεινα την τελευταία βαλίτσα, έριξα μια ματιά στο δωμάτιο που κάποτε μου φαινόταν σαν φυλακή. Ήταν απλώς ένας χώρος, τώρα ένα κεφάλαιο που είχε εκπληρώσει το σκοπό του. Πριν φύγουμε, έβαλα την παλιά φωτογραφία του Ρίτσαρντ και εμένα στην τσάντα μου. Κοίταξα το πρόσωπό του, το χαμόγελό του. Κράτησα την υπόσχεσή μου. Ψιθύρισα. Δεν τον άφησα να πάρει τα πάντα έξω. Η Μαρίσα κορνάρισε απαλά από το αυτοκίνητο. Έριξα μια τελευταία ματιά, μετά έκλεισα την πόρτα πίσω μου. Και έτσι απλά, βγήκα έξω. Όχι νικημένη, αλλά αναγεννημένη. Όχι ξεχασμένη, αλλά επιλεγμένη. Ο ήλιος ζέστενε το πρόσωπό μου καθώς μπαίναμε στην αυλή του νέου μας σπιτιού. Δεν ήταν μεγάλο ή πολυτελές, απλά ένα απλό εξοχικό με ανοιχτό μπλε παραθυρόφυλλα και μια κούνια βεράντας που ήδη τρίζανε στον αέρα. Αλλά για μένα ήταν σαν παλάτι, γιατί αυτή τη φορά το είχα επιλέξει εγώ. Κανείς δεν με είχε σύρει εδώ. Κανείς δεν είχε πακετάρει τα πράγματά μου χωρίς να με ρωτήσει. Ήρθα με τους δικούς μου όρους και έφερα μαζί μου τους μόνους ανθρώπους που είχαν πραγματικά μείνει. Η Μαρίσα με βοήθησε να βγω από το αυτοκίνητο, ενώ η μία έτρεξε μπροστά, γελώντας καθώς ανακοίνωνε ποιο υπνοδωμάτιο ήθελε. Υπήρχαν μαργαρίτες στην μπροστινή αυλή που ήδη ανθίζανε. Χαμογέλασα. Ο Ρίτσαρντ θα λάτρευε αυτό το μέρος. Δεν είχα νέα από τον Ντάνιελ από την απόφαση. Ούτε τηλεφωνήματα, ούτε email, τίποτα. Ένα μέρος μου περίμενε μια τελευταία έκκληση, ή ίσως μια συγγνώμη, αλλά δεν ήρθε τίποτα, και αυτή η σιωπή έλεγε περισσότερα από όμικρον με τόνο τι θα μπορούσαν να πουν τα λόγια. Αδειάσαμε τις βαλίτσες, απολαμβάνοντας κάθε στιγμή. Έβαλα τη φωτογραφία του Ρίτσαρντ στο τζάκι. Η Μαρίσα κρέμασε τις ζωγραφιές που είχε κάνει η μία στο σχολείο. Γεμίσαμε την κουζίνα με μυρωδιές, κανέλα, βασιλικό, φρέσκο ψωμί. Η ζωή επέστρεψε στα κόκαλά μου με τρόπους που δεν ήξερα ότι ακόμα χρειαζόμουν. Μια εβδομάδα αργότερα, έφτασε ένα γράμμα. Όχι από τον Ντάνιελ, αλλά από τον δικηγόρο του. Ήταν μια επίσημη ειδοποίηση. Ο Ντάνιελ είχε κηρύξει πτώχευση. Προφανώς, η φήμη του είχε πληγεί μετά την ακροαματική διαδικασία. Οι επενδύσεις του στον τομέα των ακινήτων είχαν αρχίσει να καταρρέουν, οι επενδυτές αποσύρθηκαν. Η φήμη είχε διαδοθεί. Δεν μπορείς να κρύψεις μια καρδιά σαν τη δική του για πάντα. Και έτσι, ο άντρας που είχε προσπαθήσει να μου κλέψει τα πάντα,
Έχασε τα πάντα ο ίδιος. Δεν χαμογέλασα όταν το διάβασα. Δεν χαιρόμουν, αλλά έβγαλα μια βαθιά ανάσα, για πρώτη φορά μετά από χρόνια, γιατί η δικαιοσύνη δεν βρυχάται πάντα, μερικές φορές ψιθυρίζει, μερικές φορές παρακολουθεί τον εχθρό σου να πέφτει χωρίς να χρειαστεί να κουνήσεις το δαχτυλάκι σου. Ένα απόγευμα καθόμουν στην πίσω βεράντα με τη Μαρίσα. Ο αέρας μύριζε. Φρέσκο γρασίδι και ζεστό χώμα. Αυτή διάβαζε και εγώ πλέκαγα κάτι για το δωμάτιο της μία. «Το μετάνιωσες ποτέ?» με ρώτησε σιγανά. «Που μου έδωσες τόσα πολλά?» Την κοίταξα έκπληκτη. «Δεν σου έδωσα τίποτα». Της είπα. «Τα κέρδισες. Όλα αυτά». Έχασε το βλέμμα της. Τα μάτια της γυάλισαν. Κανείς δεν μου το είχε πει ποτέ αυτό. Πριν προλάβω να την αγγίξω, πήρα το χέρι της στο δικό μου. «Λοιπόν, συνήθισε το». Χαμογέλασα. «Τώρα είσαι κολλημένη μαζί μου». Εκείνη τη νύχτα ονειρεύτηκα το Ρίτσαρντ. Χορεύαμε στο σαλόνι, αργά και χαζά, όπως παλιά. Φορούσε εκείνα τα γελία καρό παντόφλες και μπορούσα να νιώσω το χέρι του στη μέση μου, σαν να μην είχε φύγει ποτέ. Όταν ξύπνησα, έξω τραγουδούσαν τα πουλιά, ο ήλιος έλαμπε μέσα από τις κουρτίνες. Άκουγα τη μία να γελάει από το δωμάτιό της και συνειδητοποίησα κάτι. Αυτό ήταν το σπίτι μου, όχι το κτίριο, όχι τα τούβλα ή τα έπιπλα. Το συναίσθημα, η ηρεμία, το γέλιο, η αγάπη. Είχα βρει την οικογένειά μου όχι στο αίμα, αλλά σε αυτούς που επέλεξαν να μείνουν. Ο Ντάνιελ είχε χάσει μια περιουσία, αλλά εγώ είχα κερδίσει ένα μέλλον και δεν θα αντάλλαζα τη θέση μου με αυτόν για όλα τα χρήματα του κόσμου. Ο κήπος ήταν γεμάτος φως. Ο χρυσός απογευματινός ήλιος έλουζε τις σειρές φρέσκου χώματος όπου μόλις είχα φυτέψει μια χούφτα σπόρους αγριολούλουδων με τη μία. Τα μικρά της χεράκια ήταν καλυμμένα με χώμα, το πρόσωπό της λερωμένο, αλλά το γέλιο της, η αγνή, αμόλυντη χαρά της, αντιχούσε ακόμα στην άβρα. Καθόμουν στην κούνια της βεράντας, με ένα ποτήρι λεμονάδα στο χέρι, και την παρακολουθούσα να τρέχει στον γκαζόν με το μικρό της δίχτυ για πεταλούδες, κυνηγώντας το τίποτα. Και η Μαρίσα στεκόταν ξυπόλυτη στο γρασίδι, χαμογελαστή, με τα μαλλιά της πιασμένα πίσω και τα μανίκια της ανασηκωμένα. Φαινόταν νεότερη αυτές τις μέρες, πιο ελαφριά, σαν να είχε τελικά απαλλαγή από κάποιο αόρατο βάρος. Αυτό ήταν ηρεμία. Αυτό ήταν θεραπεία. Αυτό ήταν όλα όσα μου είχαν αρνηθεί και όλα όσα είχα επιλέξει να χτίσω με τα κομμάτια που είχαν μείνει πίσω για τόσο καιρό. Νόμιζα ότι το να γερνάς σήμαινε να χάνεις κομμάτια του εαυτού σου. Νόμιζα ότι σήμαινε να σβήσεις, να γίνεις αόρατος. Ποτέ δεν φαντάστηκα ότι θα πάλευα για το όνομά μου, την αξία μου, τη φωνή μου, αλλά πάλεψα και κέρδισα, όχι με οργή, όχι με εκδίκηση, αλλά με αλήθεια, με χάρη, με σαφήνεια. Μετά την απόφαση, ο Ντάνιελ δεν επικοινώνησε ξανά. Ούτε για να ζητήσει συγγνώμη, ούτε για να εξηγήσει, μόνο σιωπή, και το άφησα να μείνει έτσι. Υπάρχει ένα είδος πένθους που συνοδεύει το να αφήνεις κάποιον που κάποτε αγάπησες ανεφόρον. Είναι ήσυχο, αργό και ιδιωτικό, αλλά είναι απαραίτητο. Δεν το μισώ, δεν του εύχομαι κακό, απλά δεν του δίνω πια τη δύναμη να με καθορίζει. Ανταυτού, έριξα όλη μου την ενέργεια στο φύτεμα, στο ψήσιμο, στο να δείξω στη μία πως να φτιάξει το πρώτο της κέικ ροδάκινο, στο να βοηθήσω τη Μαρίσα να αναβαθμίσει το πτυχίο της νοσηλευτικής, ώστε να μπορέσει να ανοίξει μια μικρή ιδιωτική υπηρεσία φροντίδας από το σπίτι. Γίναμε κάτι περισσότερο από ένα νοικοκυριό. Γίναμε μια οικογένεια, μια πραγματική οικογένεια που δεν χτίστηκε από κοινό αίμα, αλλά από κοινές μάχες, από πίστη, από αγάπη στη πιο αγνή της μορφή. Κάθε πρωί ξυπνάω και επιλέγω αυτή τη ζωή, όχι επειδή είναι τέλεια, αλλά επειδή είναι δική μου και επειδή πάλεψα για να την αποκτήσω. Νόμιζα ότι η ιστορία μου τελείωνε τη μέρα που ο Ντάνιελ με έφερε σε εκείνη την εγκατάσταση, αλλά έκανα λάθος. Αυτή ήταν μόνο η αρχή του τελευταίου μου πράγματος, αυτού που έγραψα, αυτού που τελειώνει με τα χέρια μου στο χώμα, γέλια στον αέρα και γαλήνη στην καρδιά μου. Καθώς ο ήλιος έδιε, έσκυψα και μάζεψα ένα ηλιοτρόπιο από το γλάστρα δίπλα μου. Ο αγαπημένος μου Ρίτσαρντ μου είπε κάποτε: «Οι ηλιοτρόπιοι στρέφονται πάντα προς το φως». Νομίζω ότι τελικά κατάλαβα τι εννοούσε, γιατί ακόμα και μετά από όλα, μετά την προδοσία, τη σιωπή, την απομόνωση, βρήκα ξανά το φως. Το άφησα να με βρει και το ακολούθησα μέχρι το σπίτι. Το αίμα μπορεί να με εγκατέλειψε, αλλά η αγάπη, με έσωσε. Ευχαριστώ που με ακούσατε. Μην ξεχάσετε να εγγραφείτε και μην διστάσετε να μοιραστείτε την ιστορία σας στα σχόλια. Η φωνή σας έχει σημασία.